Κοιτάξτε εδώ, Touareg. LED φανάρια μπροστά και όχι απλά LED, Matrix LED. LED φανάρια και πίσω. Καθρέφτες με flash. Airline. Ηλεκτρικά καθίσματα. Δερμάτινα bucket καθίσματα. Sport τιμόνι. Ψηφιακό κοντέρ. Τεράστια οθόνη. Σαν τηλεόραση είναι ρε. Αυτόματο DSG. Τεράστιες ποτηροθήκες. Τεράστιο ντουλαπάκι. Και τα σάκι μέσα. Τεράστιος και τεμπέλης. Ωρε Παναγία μου. Και USB έχει μέσα. Ένας αεραγωγός. Άλλος ένας. Κι άλλος ένας. Κι άλλος ένας. Τσαρίες. Κι άλλο ντουλαπάκι. Και με 2 μπρίζες. Και αναπτήρα. Πίσω καθίσματα. Πολύ άνετα. Και πίσω αεραγωγούς. Και κλίμα 4 ζωνών. Και κρυφό εδώ πέρα ντουλαπάκι, το οποίο δεν είναι ντουλαπάκι, έχει μπρίζα και 2 μπρίζες. Τεράστιο μπορμπαγκάζ. Και ρεζέρβα με όλα τα συμπράγκαλα. Ηλεκτρικός κοτσαδόρος. Για να δούμε πως βγαίνει. Οπ, νάτος. Οπ, έφυγε πάλι. Ηλεκτρικά το μπορμπαγκάζ. Οπ, έχει και κάμερα. Άτμιση 1. Άτμιση 2. 19. Για άνετη διοίκηση. Πολλά κουμπιά, χαμός. Και εδώ, και εδώ, και εδώ, και εδώ. Όλα τα κουμπιά στη θέση τους είναι. Αυτό λοιπόν ήταν το Touareg Airline.